Σκέφτεσαι να εγκαταστήσεις ηλιακό θερμοσύφωνα? Δες πώς μπορεί να σου εξοικονομήσει χρήματα και να κάνει τη ζωή σου πιο άνετη. Ο ηλιακός θερμοσύφωνας αξιοποιεί την πιο άφθονη και δωρεάν πηγή ενέργειας στη χώρα μας, τον ήλιο. Χρησιμοποιώντας ηλιακή ενέργεια, απολαμβάνεις δωρεάν ζεστό νερό όλο το χρόνο, χωρίς να επιβαρύνεις το λογαριασμό του ρεύματος ή το περιβάλλον. Με την εγκατάσταση ενός σύγχρονου ηλιακού, μπορείς να εξοικονομήσεις έως και 80% στους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος. Ο ηλιακός σου προσφέρει δωρεάν καυτό νερό, χωρίς να χρησιμοποιήσει ηλεκτρική ενέργεια, μειώνοντας έτσι το κόστος θέρμανσης νερού και την κατανάλωση ενέργειας. Η απόσβεση του κόστους ενός ηλιακού θερμοσυφώνου γίνεται συνήθως μέσα σε 3 χρόνια. Στη χώρα μας, μια οικογένεια εξοικονομεί γύρω στα 500 ευρώ κάθε χρόνο. Καλό deal. Μετά τα 3 χρόνια, τα χρήματα που μένουν στην τσέπη σας είναι 500 ευρώ τουλάχιστον. Και λέω τουλάχιστον γιατί το ποσό αυτό είναι μεταβλητό. Δηλαδή, όσο η τιμή του ρεύματος ανεβαίνει, που συνηθίζεται τα τελευταία χρόνια, τόσα περισσότερα χρήματα θα κερδίζετε κάθε χρόνο. Εκτός από την οικονομία, βοηθάς και το περιβάλλον. Η ηλιακή ενέργεια είναι ανανεώσιμη και μη ρηπογόνα. Εγκαθιστώντας έναν ηλιακό θερμοσύφωνα, μειώνεις το αποτύπωμά σου στο περιβάλλον και συμβάλλεις στην προστασία του πλανήτη. Μην περιμένεις άλλο. Κάνε σήμερα την αλλαγή και απόλαυσε τα ωφέλη της ηλιακής ενέργειας στο σπίτι σου με επιδότηση έως 60%. Επικοινώνησε τώρα με την ομάδα του ηλιακό.gr για να μάθεις όσα χρειάζονται για να ξεκινήσεις και κλείσε σήμερα δωρεάν μελέτη και προσφορά. Ηλιακό.gr. Η έξυπνη επιλογή.